Σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξουμε πώς να κάνετε unlock τις Xiaomi συσκευές για όσους ενδιαφέρονται, μου το ζητούσαν αρκετοί, πώς κάνουμε unlock και πώς περνάμε μια καινούργια version μέσα στο κινητό. Στη συγκεκριμένη σελίδα, θα σας αφήσω το link από κάτω, θα κατεβάσετε το Mi Flash Unlock. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να μας ξεκλειδώσει τη συσκευή αφού πρώτα έχουμε ζητήσει άδεια για να την ξεκλειδώσουμε. Θα χρειαστεί φυσικά ένα λογαριασμό. Έχουμε κάνει login στο account μας και πατάμε για να κατεβάσουμε. Το κατέβασε ήδη. Κατεβάζουμε αυτό το zip το αρχείο. Ναι, βέβαια. Στο οποίο μέσα θα βρούμε κάποια αρχεία. Θα τρέξουμε το Mi Flash Unlock exe. Θα συμφωνήσουμε με ό,τι και αν λέει. Συνδεθήκαμε στους λογαριασμούς μας. Κοιτάει να δει αν έχουμε permission για να κάνουμε unlock. Εδώ θα δει ότι έχουμε. Είχα κάνει πολύ πιο πριν αίτηση για unlock. Έχω δικαίωμα να κάνω unlock. Θα συνδεθούμε στον ίδιο λογαριασμό που έχουμε δημιουργήσει και στο κινητό. Θα σας δείξω παρακάτω πώς. Πατάμε εργαλεία, λογαριασμός Mi, σύνδεση σε έναν λογαριασμό και αφού περιμένουμε λίγο θα πατήσουμε σύνδεση με διεύθυνση email. Βάζουμε τα στοιχεία μας και πατάμε σύνδεση. Αφού συνδέσουμε τη συσκευή μας, τη γυρίζουμε σε fast boot. Αυτό το κάνουμε κάνοντας τερματισμό της συσκευής και πατώντας μετά το πλήκτρο της έντασης προς τα κάτω, χαμήλωμα της έντασης δηλαδή, και το power button. Αυτό γίνεται πατώντας τα δύο τα κουμπιά. Εγώ βέβαια το έκανα επανεκκίνηση, δεν το έκανα τερματισμό. Και θα μας βγάλει αυτήν εδώ την εικόνα. Το έχουμε συνδέσει βέβαια, υποτίθεται. Αφού έχουμε καταστήσει τους σωστούς drivers, εδώ είμαι στον υπολογιστή της Αλίκης, βέβαια δεν έχει σωστούς drivers. Παρ' όλα αυτά το είδε, δεν χρειάστηκε να εγκαταστήσει τους drivers. Πιθανόν να σας το ζητήσει. Θα πατήσουμε το unlock. Εμένα θα μου σταματήσει η διαδικασία στο 50% γιατί έχω κάνει ήδη unlock. Και μου λέει ότι δεν χρειάζεται να κάνω unlock τη συσκευή μου, γιατί είναι ήδη ξεκλείδωτη γι' αυτό. Σε εσάς θα πάει στο 100%. Εάν δεν συνεχίσει, σημαίνει ότι έχετε βάλει λάθος λογαριασμό στη συσκευή σας, είτε στον υπολογιστή. Δηλαδή, εγώ που έχω δύο λογαριασμούς, τυχαίνει αυτό. Αν έχετε βέβαια ένα, δεν θα σας τύχει αυτό, θα σας κάνει unlock κανονικά. Αφού κάνετε unlock τη συσκευή, μετά θα προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, που είναι το βήμα το πώς θα περάσουμε μια καινούργια ROM. Προτιμώ τις ελληνικές ROM, αν και μπορείτε να κατεβάσετε Global ή οτιδήποτε, τις οποίες μπορείτε να τις βρείτε στο link που θα σας αφήσω από κάτω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κατεβάσουμε μια ROM ελληνική developer, την οποία θα περάσουμε στο κινητό. Τη βρίσκουμε εδώ πέρα, σας αφήνω το link από κάτω. Και αφού τη ρίξουμε χήμα στο κεντρικό φάκελο του κινητού, χωρίς να την ξεσπάρουμε, όπως είναι ζυπαρισμένο το αρχείο, θα το ρίξουμε μέσα στο κεντρικό φάκελο του κινητού. Εδώ θα δείτε ήδη ότι είναι μέσα στο κεντρικό φάκελο του κινητού. Αυτή είναι η έκδοσή μας. Αφού τη ρίξουμε μέσα στο κεντρικό φάκελο, μετά θα κάνουμε μια διαδικασία η οποία είναι λίγο πιο δύσκολη σε κάποιον που δεν έχει καμία σχέση με το αντικείμενο. Βέβαια θα σας την εξηγήσω απλά, ελπίζω να την καταλάβετε. Στο συγκεκριμένο link είναι ένας οδηγός ελληνικός, θα σας αφήσω το link από κάτω, το πώς να περάσετε μια ελληνική έκδοση στο κινητό σας. Εδώ μπορείτε να βρείτε τους drivers, το πρόγραμμα το οποίο περιέχει τους drivers, το TWRP recovery, το οποίο είναι το recovery το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να περάσουμε μια custom version της, που δεν είναι δηλαδή
της μαμάς εταιρείας, είναι πειραγμένη version, είναι ελληνική, έχει ελληνική μετάφραση. Εδώ είναι οι οδηγίες αναλυτικά. Και επειδή είμαστε στον υπολογιστή της Αλίκης, γιατί ο δικός μου δεν είναι ποτέ τακτοποιημένος. Θα πρέπει πρώτα να γίνουμε προγραμματιστές. Πηγαίνουμε στο σχετικά με το τηλέφωνο. Πατάμε 5 φορές το έκδοση MIUI. Εδώ βέβαια εγώ είμαι ήδη. Μετά θα πάμε πίσω, θα ανέβουμε λίγο πιο επάνω και θα πάμε στις πρόσθετες ρυθμίσεις. Θα κατεβούμε πιο κάτω και θα πάμε στις επιλογές για προγραμματιστές και θα ενεργοποιήσουμε τον εντοπισμό σφαλμάτων USB. Κατόπιν θα συνδέσουμε το τηλέφωνό μας και θα προχωρήσουμε στην εγκατάσταση. Εδώ όπως θα δείτε έχω κατεβάσει ένα φάκελο, ένα συμπιεσμένο αρχείο το οποίο έχει τα ADB, οι οποίοι είναι drivers οι οποίοι πρέπει να τους έχετε γραμμένους στον υπολογιστή σας. Θα τους βρείτε βέβαια στο link που θα σας δώσω με το ελληνικό community. Τους κάνω extract στο φάκελο ADB που έχω δημιουργήσει, καθώς και το TWRP το οποίο είναι το recovery το οποίο είπαμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε. Στο φάκελο αυτό έχουμε τα αρχεία που είχε στο zip συν το recovery το οποίο το έχω ρίξει και αυτό μέσα στο φάκελο για να είναι πιο εύκολο στην χρήση. Εδώ θα πατήσουμε στην έναρξή μας command, το οποίο θα το εκτελέσουμε σαν διαχειριστές, εκτέλεση ως διαχειριστής. Και θα πάμε στο φάκελο στον οποίο έχουμε το ADB. Θα πατήσουμε ή άνω κάτω τελεία, Enter, CD ADB, ξανά CD ADB γιατί βρίσκεται σε υποφάκελο. Αφού γυρίσουμε το κινητό μας σε λειτουργία Fast Boot, είναι η λειτουργία αυτή που είπαμε, το Volume Down και το Power Button, και βλέπουμε αυτό εδώ συνδεμένο στον υπολογιστή, μπορούμε να δώσουμε κάποιες εντολές τις οποίες θα ακούσει το κινητό μας. Η πρώτη εντολή που θα δώσουμε είναι το Fast Boot Flash Recovery και το όνομα του αρχείου το οποίο έχουμε για recovery. Είναι το αρχείο που έχουμε κατεβάσει, το οποίο έχει ονομασία TWRP, κάτω παύλα Gemini, κάτω παύλα version 8, τελεία image. Και αφού του δώσουμε την εντολή και μας πει ότι είναι όλα OK, σημαίνει ότι το κινητό μας πλέον έχει, αντί για το recovery που του δίνει η εταιρεία, έχει το recovery που του έχουμε γράψει εμείς μέσα. Σε περίπτωση που θέλουμε να ξεκινήσει, είτε ξεκινάμε το κινητό μας με το πλήκτρο της έντασης, το επάνω πλήκτρο της έντασης, την αύξηση της έντασης δηλαδή, και το πλήκτρο του ανοίγματος του κινητού ταυτόχρονα πατημένα, έτσι ώστε να μπούμε στο recovery, είτε μπορούμε να δώσουμε την εντολή Fast boot και το όνομα του αρχείου το οποίο θέλουμε να ξεκινήσει, το TWRP κάτω παύλα Gemini version 8 τελεία image. Αφού το κάνουμε αυτό, το κινητό μας θα ξεκινήσει και θα μας βγάλει ένα μενού το οποίο είναι για να κάνουμε flash την version που έχουμε δώσει. Σε περίπτωση που το κινητό σας εμφανίσει ότι ο αποθηκευτικός χώρος είναι 0, θα πρέπει να κάνετε format data. Θα σας το δείξω αμέσως τώρα. Ας το δώσω εγώ να ξεκινήσει το κινητό. Και το κινητό από μόνο του θα ξεκινήσει και θα μπει στο custom recovery που του έχουμε περάσει. Εδώ μας ξεκινάει στα κινέζικα. Βέβαια, αν πατήσουμε το πλήκτρο εδώ πέρα, μπορούμε να γυρίσουμε σε όποια γλώσσα θέλουμε. Θα το βάλω στα αγγλικά. Και τώρα θα κάνουμε swipe εδώ πέρα για να μπούμε στο μενού του.
Όταν πατήσουμε στο install, υπάρχει περίπτωση εδώ πέρα επάνω να σας λέει 0 MB, που σημαίνει ότι δεν βλέπει τον αποθηκευτικό χώρο του κινητού. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να γυρίσουμε πίσω, να πάμε στο wipe. Εμένα δεν μου δούλεψε το... Δεν μου δούλεψε το wipe που κάνουμε το advanced wipe και βάζουμε τα συγκεκριμένα. Εμένα μου δούλεψε το format data. Σε κάποιους πιθανόν να δουλέψει και να μην έχουν πρόβλημα. Να κάνουν απλώς το advanced wipe και να σβήσουν Dalvik, system, cache και data. Και να κάνουμε swipe. Αυτό είναι για να κάνουμε wipe τη μνήμη του κινητού, την προσωρινή έστω. Εμένα δεν μου είχε δουλέψει αυτό, αναγκάστηκα να κάνω format, το οποίο σήμαινε ότι έπρεπε να ξαναεπανεκκινήσω το κινητό και να του περάσω ξανά τη version στην, μέσα την μνήμη του κινητού και να ξαναεπανεκκινήσω στο recovery. Η διαδικασία είναι αμέσως μετά απλή. Κατεβαίνουμε προς τα κάτω, διαλέγουμε το αρχείο μας που έχουμε ήδη βάλει μέσα στο κινητό μας και απλά πατάμε install image. Κάνει το κινητό τη λειτουργία αυτή και μετά κάνει επανεκκίνηση από μόνο του. Όταν κάνει επανεκκίνηση θα πρέπει να μπείτε στην καινούργια version, η οποία είναι ελληνική. Σε περίπτωση που έχετε προβλήματα, σημαίνει ότι κάτι δεν πήγε σωστά. Θα πρέπει να ξανακάνετε εξ αρχής τη λειτουργία. Εάν αντιμετωπίσετε κάποιο πρόβλημα και το κινητό σας κάνει συνεχώς επανεκκίνηση και δεν ανοίγει κάτι, μην ανησυχήσετε. Τα κινητά Xiaomi έχουν και άλλους τρόπους να περάσουμε μέσα λογισμικό. Ένας τρόπος σαν αυτό που σας λέω είναι ότι μπορούμε να του κάνουμε flash χωρίς το κινητό να έχει το παραμικρό μέσα. Εδώ θα κάνω εγώ ένα reboot. Υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται μια iFlash και μπορούμε να του δώσουμε το αρχείο, το οποίο βέβαια θα χρειαστεί να είναι είτε global, είτε να είναι η global version, είτε η κινέζικη version, η οποία έχει κινέζικα και αγγλικά. Αυτό σημαίνει ότι το κινητό σας δεν πρόκειται να πάθει κάποια ζημιά, απλά θα έχει αγγλικά, δεν θα έχει ελληνικά. Αν θέλετε μπορώ να σας δείξω ακριβώς τη διαδικασία. Έχω κατεβάσει το Mi Flash, το οποίο θα το βρείτε από κάτω στα link. Ψέματα λέει, το έχω αγορασμένο, το να μην το πιστεύετε. Τι, το έχω αγοράσει. Δεν. Πατήσουμε εκτέλεση. Με αυτό εδώ πέρα το αρχείο θα μας γράψει και τους drivers βέβαια του κινητού. Καλό θα ήταν να τους έχουμε. Ό,τι μήνυμα μας βγάλει θα πατήσουμε εγκατάσταση του προγράμματος οδήγησης παρόλα αυτά. Δεν μας νοιάζει τι λένε τα Windows. Και στο τέλος θα μας εμφανίσει το End. Πατάμε το End. Το πρόγραμμα βρίσκεται ακριβώς εδώ. Εδώ πέρα αφού συνδέσουμε το κινητό μας, σε όποια κατάσταση και να είναι, πατάμε το πλήκτρο της έντασης προς τα κάτω και το πλήκτρο του ανοίγματος, το οποίο θα το πάει στην κατάσταση fast boot με το λαγουδάκι στην άκρη. Θα πατήσουμε refresh, θα μας εμφανίσει τη συσκευή μας εδώ κάτω. Ας το κάνουμε βέβαια. Πατώντας refresh λοιπόν, και αφού βρει τους drivers, θα μας εμφανίσει τη συσκευή μας από εδώ κάτω. Εμείς θα επιλέξουμε από εδώ πέρα τη version την οποία έχουμε κατεβάσει, η οποία, να σας ενημερώσω ότι δεν μπορεί να είναι κάποια custom version, πρέπει να είναι είτε η global είτε η κινέζικη. Την επιλέγουμε, δεν την έχουμε κατεβάσει τώρα γιατί κατεβαίνει, είναι περίπου 1,1 giga, δεν θα σας κουράσω αυτό. Κατεβάζουμε την έκδοση και απλά πατάμε flash και θα μας περάσει την global version στο κινητό μας. Και έτσι το κινητό μας δεν θα είναι σε κατάσταση brick όπως ήταν πριν. Δηλαδή όταν λένε brick εννοούν τούβλο, το οποίο σημαίνει ότι είναι για πέταμα. Δεν θα βρεθείτε ποτέ σε αυτή την περίπτωση με ένα κινητό Xiaomi. Σε περίπτωση που δεν σας το εμφανίζει ακόμα και στο fast boot δεν σας το εμφανίζει στο Mi Flash, υπάρχει και ένας δεύτερος τρόπος να σας το εμφανίσει. Είναι όταν το κινητό είναι τελείως πεθαμένο και το γυρνάμε σε κατάσταση ELD, η οποία είναι η κατάσταση στην οποία το βλέπει σαν μια θύρα COM και τίποτα άλλο.
Ακόμα και έτσι μπορεί το κινητό να περαστεί μέσα το λογισμικό από το Mi Flash και να ξεμπερδέψουμε σε περίπτωση που έχουμε πρόβλημα. Και κατόπιν θα κάνουμε την διαδικασία ξανά από την αρχή για να περάσουμε την ελληνική version, η οποία είναι και πολύ πιο ωραία και πιο εύκολη για εμάς. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να βοήθησε αρκετούς, γιατί μου το ζητήσαν αρκετοί. Εάν έχετε απορίες σχετικά με το Flash ή το Unlock, μπορείτε να μου στείλετε τα σχόλιά σας από κάτω. Θα απαντήσω σε όλους. Όπως και όποιος έχει πρόβλημα σχετικά με το τηλέφωνο, εάν δεν μπορεί να βρει κάποια λύση ή αν δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημά του μέσω του ελληνικού community, το οποίο υπάρχει και βοηθάει πάρα πολύ, είναι πολύ καλό το community, στείλτε μου τα μηνύματά σας και αν μπορώ θα σας βοηθήσω. Φυσικά νομίζω ότι δεν είναι τόσο δύσκολο, βέβαια για κάποιον που δεν έχει ασχοληθεί καθόλου ίσως και να είναι, αλλά πάντα υπάρχει τρόπος το κινητό να επανέλθει στην αρχική του κατάσταση. Ελπίζω να σας ξαναδώ στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like, share, subscribe ή ό,τι άλλο θέλετε. Δεν μας πειράζει. Από κάτω από το βίντεο θα βρείτε όλα τα link, καθώς και τα link για το Facebook και οτιδήποτε άλλο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εκεί. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.